Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Ονομάζομαι Στάθης Βλακέας και είμαι σήμερα εδώ με τον Just Klein. Εγώ είμαι αυτός. Αυτός είναι αυτός. Να μιλήσουμε για τη φετινή Eurovision. Κύριε Just, καλησπέρα. Γεια. Τι πιστεύετε για τη φετινή Eurovision? Γεια. Γεια. Πιστεύω πως... Τι πιστεύετε για τη φετινή Eurovision? Πιστεύω πως η Ελλάδα δεν έπρεπε να φτάσει τόσο ψηλά. Γιατί κύριε? Γιατί το τραγούδι μας δεν είχε τίποτα, ούτε χορευτικό. Είσαι σίγουρος? Έπρεπε να φτάσει τόσο ψηλά, δηλαδή έχει τη θέση και παραπάνω θα έπρεπε να πάρουμε. Μην μου σου πω και πρώτη, ήταν τόσο ωραίο το τραγούδι, είχε τέλειο χορευτικό. Και η άλλη δεν είχε καθόλου καλή φωνή όμως, γιατί... Ποια δεν έχει καλή φωνή? Αυτή η κλαβιά ρε φίλε, δεν είχε καλή. Φωνάρα, φωνάρα. Μπράβο, συνεχίστε, πολύ καλά πάτε. Αυτά ήθελα να πω. Πιστεύω ότι η Αυστρία το άξιζε, ήταν και μικρό το παιδί. Ναι. Πιστεύω το εσπρέσο μακιάτο πρέπει να πάει πρώτο γιατί μ' άρεσε πάρα πολύ. Ρε φίλε, γιατί το μ' άρεσε. Δεν άξιζε. Άλλο αν ήσουν εσύ. Αν ήσουν εσύ φέτος ας πούμε. Εγώ φέτος θα κέρδιζε φίλε μου. Αν και έλεγες στον Κυροπάπα θα κέρδιζες. Αλλά τώρα μιλάει ο άλλος για ένα καφέ. Μένα μ' άρεσε πάντως. Το φετινό της Ολλανδίας πάντως δεν μ' άρεσε. Αν πήγαινα εγώ πάλι. Ναι. Αν πηγαίνατε εσείς θα κερδίζατε. Βέβαια. Αλλά αυτό της Ολλανδίας φέτος δεν ήταν ωραίο. Ήταν χάλια. Το ξέρω. Γι' αυτό βγήκαμε τόσο χαμηλά. Η γνώμη σας? Εγώ πιστεύω ότι η Ολλανδία δεν άξιζε. Μαζί και με άλλα πολλά. Ας πούμε η Φινλανδία. Η Γερμανία εντάξει. Μέτριο. Φαντάζομαι να έχει βίντεο κλιπ που κάποιος ζωγραφίζει. Αυτό θα έπρεπε να ήταν στην Αυστρία, όχι στη Γερμανία. Εδώ αλλάζει το θέμα. Αλλάζει πολύ το θέμα εδώ. Αλλά παρακάτω. Ποια τραγούδια πιστεύετε ότι άξιζαν φέτος? Γιατί ήταν πολύ λίγα που άξιζαν. Εσπρέσο μακιάτο. Ρε μ' άρεσε πάρα πολύ, ίδιο σου λέω. Της Ελλάδας όπως είπα όχι. Τι είπες τώρα... για της Ελλάδας? Φίλε, η Ελλάδα πρέπει να πάει top 2, top 1 σίγουρα. Μπερδεύτηκα, βγήκε Ναι. ο γυροπαπάρης από μέσα μου. Αντί γυροπάπας. Συνεχίστε. Υπάρχει και γυροπαπάς και θεοκλήμενος. Συνεχίστε. Ήθελα να πω πως η Νορβηγία έφτασε πολύ ψηλά και δεν το περίμενα αυτό. Ναι. Αλλά να θυμάστε ότι θα φέρει δικό του αναπτήρα. Οκ. Το καταλάβατε. Όχι. Στο τραγούδι λέει θα φέρω το δικό μου αναπτήρα και θα φέρω το δικό του αναπτήρα. Δεν το παρακολούθησα, απλά το λέω. Απλά θυμάμαι αυτό το στίχο γιατί ήθελα να πέσω από το εδώ. Εγώ πιστεύω ότι εγώ έφαγα μπαν χωρίς λόγο από την Eurovision. Ναι, δεν άξιζε. Τι της έκανα μωρέ? Όντως, δεν της πήγε. Τάλης. Απλά την έβρισα. Τι καλά της κάνετε αφού σας παρακολουθούσε. Σας είχε πάρει από πίσω σας και ήταν stalker. Κάποια στιγμή όταν είχατε πάει εσείς στο τουαλέτα είχε πει από πίσω σας. Δηλαδή έλεος. Αυτά πράγματα. Αφού είναι στημένη Eurovision και φέτος το Ισραήλ 290 πόντους. Όταν δεν Αυτό ήθελα να πω κι εγώ. Το Ισραήλ δεν έπρεπε να φτάσει τόσο ψηλά. Όντως. Αφού ήταν άτομα στο κοινό που είχαν σηκωμένες σημαίες της Παλαιστίνης και άλλοι φώναζαν να μην ακούγεται καν το τραγούδι και μετά μας λένε ψήφισαν 290 το Ισραήλ. Πουλημένοι. Μυρίζετε πολύ ωραία. Φέρτε μου λίγο. Τι πιστεύετε για τη φετινή... Οπαδοκλάδια. Όχι, Αυτό πρέπει να... Περιμένετε, θα πούμε για αυτό σε λίγο. Τι πιστεύετε φέτος που έκανε guest appearance ο Baby Lasagna με τον Καρία? Έγινε αυτό. Ναι, σε τέλει. Πότε? Δεν το είδατε. Όχι. Ανοίξτε το κινητό σας να δείτε. Το άνοιξε. Είτε στο YouTube.
Μπήκα. Φέρτε μου εδώ. Να δω και εγώ κάτι στο Μενάγρεν. 4,72, οκ. Πολύ ωραία. Περιμένετε να σας δείξω τώρα. Μωρό λαζάνια. Τώρα έλες. Δείτε το. Κυρίες και κύριοι, τώρα περιμένουμε να δει το βίντεο ο κύριος Just και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Αφού ο κύριος Just είδε το βίντεο, τι πιστεύετε? Τι πιστεύετε? Πιστεύω πως ήταν ωραία εμφάνιση αυτού του μωρού λαζάνια, πάστα με πιτσάρια, χαλαμπούντα, πότερες, σοκλάτα, πάπεν, πατς. Λοιπόν, τώρα μιλήσουμε για την οπαδοκλάδια που ήθελε να μιλήσει ο κύριος. Πείτε μας. Η οπαδοκλάδια, εδώ βάλε sad music, είναι ένα σχετικό φαινόμενο στις μέρες μας, το οποίο όλοι οι νέοι άνθρωποι πάνε σε κλαμπς και σε Eurovisions για να δούνε τα αγαπημένα τους πρόσωπα. Αχ, παππού μου. Προσωπικά η οπαδοκλάδια μου είναι η Μόσχα και ειδικά το μουσείο της. Εκεί είμαι οπαδοκλαδός εγώ. Ναι, και θέλω να πάω για ένα συγκεκριμένο λόγο εκεί πέρα, για να κάνω οπαδοκλάδια. Υπάρχει ένα σχετικό κρανίο εκεί πέρα. Ένα κομμάτι κρανίου ενός ανθρώπου. Αυτός ο άνθρωπος λέγεται... Μην το πείτε. Εντάξει. Γεια. Βοήθεια. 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 Ο κύριο Πάπας χάζεψε. Λοιπόν, κάτι τελευταίο. Τι πιστεύετε για την φετινή Eurovision και για την περσινή Eurovision? Ποια ήταν καλύτερη? Για την χώρα μας, τη Γερμανία, την Ελλάδα. Αφού Ολλανδός είστε. Χίλια συγγνώμη, συνεχίστε. Να είμαστε. Ζόβλο. Να είμαστε. Τι έγινε? Γιατί κάποιος δεν Δεν δουλεύουν. Ευτυχώς. Αλλά... Δεν κάνω, βγάλτε τα για καλό κακό. Μην πετάξει τότε. Α, ναι. Όλα αυτά είναι σε βίντεο. Α, είναι... Α. Ναι. Λοιπόν, κύριε Just, Ναι. τι πιστεύετε, ποια είναι καλύτερο Eurovision, η φετινή ή η περσινή και γιατί? Πιστεύω πως είναι. Γιατί κατάλαβε και χαμηλότερη θέση από το έπρεπε. Αυτός είναι ο πρώτος και κυριότερος λόγος. Δεύτερος λόγος. Ο δεύτερος λόγος. Δεν πρέπει να πηγαίνουν ομοφυλόφιλοι στη Eurovision. Όχι ομοφυλόφιλοι. Unknown genders. For example, Nemo. Τα αγγλικά γιατί, τέλος πάντων. Για ποιο λόγο πήγε αυτό στη Eurovision? Εντάξει, αλλά το τραγούδι ήταν ωραίο. Το τραγούδι ήταν μέτριο. Δεν έπρεπε να βγει πρώτο. Εντάξει, ναι, δεν έπρεπε να βγει πρώτο, αλλά ήταν ωραίο το Ο τραγούδι. Λαζάνιος έπρεπε να βγει πρώτος. Ή ο Λαζάνιος ή εσείς. Εγώ έπρεπε να. Ρε! Βίντεο εγώ δεν έπρεπε, ρε! Ψηφίστε με τώρα. Ψηφίστε το για του χρόνου. Ναι, του χρόνου μάγκες. Εγώ θα είμαι εκεί, εγώ. Κύριε Με Just. την περούκα. Ποια περούκα, ρε! Ρε, εγώ είμαι. Ποια περούκα, ρε, όχι. Όπα ρε. Ποιος είστε? Να σου πω, στο μοντάζ κάτι να μην φύγει. Απλά θέλω Ναι, απλά κύριε, είμαστε live. Όπα ρε φίλε. Εσείς ειδήσεις. Τι live, ρε φίλε. Περιμένετε και... Κύριε,